Επιστρέφουμε, κυρίες και κύριοι, στην εκπομπή Καλημέρα Θεσσαλία. Σήμερα, όπως είπαμε, που είναι Τρίτη, 26 Ιουνίου του 2012, πάμε σε κάτι εντελώς διαφορετικό, όπως σας είπα. Να καλημερίσουμε την κυρία Τίνα Μιναρετζή. Καλημέρα. Καλημέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Η Τίνα έχει κάνει διάφορα πράγματα που εγώ τα έμαθα τώρα τελευταία. Είναι Λαρισαία, είναι γνωστή της λαρισαϊκής οικογένειας και είναι ένα παιδί που έχει κάνει το πρώτο διαδικτυακό νηπιαγωγείο. Δεν κάνω λάθος. Όχι, σωστά. Έτσι, που είναι, από ό,τι κατάλαβα, ένας τρόπος απασχόλησης των νηπίων μέσω του διαδικτύου. Βεβαίως. Αλλά και μια εφαρμογή application για το iPhone. Και το iPad. Και το iPad. Ναι, ναι. Τον Λαγό και τη Χελώνα του Εσώπου. Ναι, ναι. Ένα ηλεκτρονικό παραμύθι. Ένα ηλεκτρονικό παραμύθι, Ναι. το οποίο είναι στα iPhone, δηλαδή μπορεί να το κατεβάσει κανείς από τις επιλογές που έχει στα iPhone. Είναι διαθέσιμο στο Application Store, στο iPhone και στο iPod στην κατηγορία εκπαίδευση. Ναι. Και εσύ το σχεδίασες αυτό το πράγμα, για πες μου λιγάκι. Πώς μπήκες σε αυτή τη λογική καταρχήν? Καταρχήν να πούμε ότι είσαι ηλεκτρολόγος μηχανικός. Είναι ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών στο Αριστοτέλειας Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Μάλιστα. Γυρνώντας στη Λάρισα και βλέποντας ότι δεν υπάρχει ένα κατάλληλο περιβάλλον και εργασιακές ευκαιρίες. Δηλαδή κατάλαβες ότι δεν μπορείς να πας υπάλληλος πουθενά, οπότε θα σας κάνω κάτι δικό μου. Όχι, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Και συνδυάζοντας την αγάπη μου για τα παιδιά και την ασχόλησή μου με αυτά σε τελείως ερασιτεχνικό βαθμό, αποφάσισα να κάνω μία υπηρεσία στο ίντερνετ, η οποία θα απασχολεί τα μικρά παιδιά. Έτσι λοιπόν δημιούργησα ένα ηλεκτρονικό νηπιαγωγείο, το tinascraft.com, το οποίο έχει θεματολογία κατάλληλη για την ηλικία αυτή, για την προσχολική ηλικία, και μπορεί να απασχολήσει το παιδί και επίσης να ενημερώσει το γονιό και τον δάσκαλο για την επίδοσή του σε όλη αυτή την πορεία της ενασχόλησης. Δηλαδή αυτό μπορεί να το χρησιμοποιούν και γονείς και δάσκαλοι, μπορεί να το έχει κανείς στο νηπιαγωγείο, ας πούμε, ως ένα εκπαιδευτικό εργαλείο, ένας νηπιαγωγός. Βεβαίως, ναι. Αλλά θα μπορούσε, ας πούμε, και στο σπίτι να το... Ναι. Γιατί στο σπίτι, ακόμη και για τα νήπια, έχουμε ένα τεράστιο ζήτημα πια για τη σχέση τους με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Εγώ δεν σου κρύβω ότι τα δικά μου τα παιδιά από τα νήπια, ίσως και λίγο πιο πριν, ήταν με τον υπολογιστή, ασχολούνταν. Εννοείται. Βασικά τα τελευταία χρόνια έχει γίνει κάτι επαναστατικό στην εκπαίδευση. Είναι η πρώτη φορά στην ιστορία του κόσμου όλου που έχει εισαχθεί ο όρος ψηφιακοί αυτόχθονες και όχι ψηφιακοί μετανάστες. Δηλαδή, τα παιδιά από τη μέση της δεκαετίας, από το 2003 και μετά 2004, ξεκινώντας και ζώντας σε ένα περιβάλλον όπου η τεχνολογία υπάρχει παντού, από το κομπιούτερ της τηλεόρασης μέχρι το τηλεκοντρόλ του air conditioning μέχρι παντού, εννοείται ότι η γλώσσα των υπολογιστών που είναι συγκεκριμένη εισάγεται σε αυτούς πρώιμα, ίσως και πριν τη μητρική. Θεωρούν λοιπόν οι επιστήμονες ότι αυτή η ύπαρξη της τεχνολογίας σε τόσο πρώιμη φάση πρέπει να τη διαχειριστούμε κάπως για να μπορέσει να βοηθήσει το παιδί, γιατί μπορεί να το βοηθήσει. Γιατί επειδή είναι πολύ απτή και κατανοητή αυτή η λογική, αυξάνει και την νοημοσύνη του. Με αυτόν τον λόγο, λοιπόν, θα έπρεπε να υπάρχουν εργαλεία για την προσχολική εκπαίδευση που να εισάγουν πολύ ομαλά τα παιδιά στον κόσμο της τεχνολογίας. Και υπάρχει ανάγκη αυτή. Και πάνω εκεί στηρίζεται, ας πούμε, η ιδέα του διαδικτυακού νηπιαγωγείου. Διότι το μεγάλο του νηπιαγωγείου αυτού δεν είναι το υλικό, το οποίο μπορεί άνετα να πει ένας γονιός ότι ναι, εγώ θα μπω στο YouTube, θα μπω στη Wikipedia, έχω το χρόνο να βρω μια γνωστική πληροφορία για τον ελέφαντα, να δω το βίντεο και να δω τον ήχο, και δεν είναι ανάγκη να μπω σε όλη αυτή την εφαρμογή. Πέραν ότι εμείς συγκεντρώνουμε ένα σωστό υλικό, σωστά κατευθυνόμενο στην ύλη του νηπιαγωγείου, μπορεί να πει ένας γονιός το πράγμα. Η ανταπάντηση σε αυτό είναι ότι υπάρχει μια λογική περιήγηση στο site και όλη η ύπαρξη του site βασίζεται σε μια σωστή λογική υπολογιστή που θα βοηθήσει το παιδί να εισαχθεί πάρα πολύ σωστά στον κόσμο της τεχνολογίας. Δηλαδή, η ίδια η γνώση χρησιμοποιείται σαν μαγνήτης για να μπορέσει να συνειδητοποιήσει και να κατανοήσει τον κόσμο αυτό. Εμείς οι ψηφιακοί μετανάστες. Ναι. Και εγώ τέτοια είμαι. Όπως και να το κάνεις, ας πούμε, και τα ζητήματα των ηλεκτρονικών υπολογιστών στα παιδιά και τα ζητήματα του διαδικτύου, γίνονται πάρα πολλά πράγματα, τα αντιμετωπίζουμε με μια φοβία. Αυτή η φοβία μερικές φορές έχει και καλές πλευρές, δηλαδή μπορεί να προστατεύσει, ας πούμε, τα παιδιά από κινδύνους. Γιατί σίγουρα μου έλεγαν κάποιοι άνθρωποι που ασχολούνται με το ηλεκτρονικό έγκλημα ότι όλες οι μορφές του συμβατικού εγκλήματος και άλλες τόσες υπάρχουν στο ηλεκτρονικό έγκλημα. Δηλαδή, έτσι. Κατά συνέπεια, λες ότι εάν τα παιδιά μεγαλώσουν, οι ψηφιακοί, οι αυτόχθονες, μεγαλώσουν μέσα σε αυτό το περιβάλλον
με κάποιες συγκεκριμένες κατευθύνσεις, αυτοί οι κίνδυνοι μειώνονται γενικά? Ναι, η προσωπική μου γνώμη είναι ότι το ίντερνετ αυξήθηκε ραγδαία, άρα δημιουργήθηκε ένα καθεστώς χωρίς κανόνες. Πάνω στη λογική αυτή υπήρχαν πολλά προβλήματα, όπως γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν πολλά νομικά θέματα στο ίντερνετ που δεν μπορείς να κάνεις κάτι, δικαιώματα κτλ. Πάνω σε αυτή η λογική και ειδικά με το θέμα του παιδιού, πρέπει να δημιουργηθεί ένα καθεστώς που θα το προστατεύει. Για να προστατευτεί ένα παιδί, πρέπει και το ίδιο το παιδί να καταλάβει τη λογική και να μάθει να χειρίζεται το εργαλείο σωστά. Όσο το φοβίζεις, τόσο το απομακρύνεις από αυτό, το κάνεις δελαστικό και αυτό μπορεί να έρθει σε μεγάλη κόντρα. Όταν μέσα από τη μόρφωση και τη γνώση της ύλης του νηπιαγωγείου, που πραγματικά θα το δει και σε ένα βιβλίο, του πεις ότι όπως θα δούμε ένα ζωάκι στο βιβλίο, να το δούμε και μέσα από τον υπολογιστή, εκείνη τη στιγμή η τεχνολογία γίνεται κτήμα του. Κάτι στο οποίο νιώθει ασφάλεια και αρχίζει να πιστεύει ότι μπορεί να το χειριστεί. Όταν ένα παιδί αρχίζει και πιστεύει ότι μπορεί να χειριστεί κάτι, νιώθει καλά με αυτό και οι κίνδυνοι μειώνονται, κατά τη γνώμη μου. Μάλιστα. Τι θα βρει κανείς στο νηπιαγωγείο, το διαδικτυακό, το ψηφιακό? Θεματολογικά χωρίζεται σε μαθηματικά, σε περιβάλλον, σε μια ολοκληρωμένη εγκυκλοπαίδεια, σε μουσική και σε παραμύθια. Ουσιαστικά καλύπτει όλα τα γνωστικά πεδία, απλά αλλάζει η λογική. Ένα πολύ σημαντικό της υπηρεσίας αυτής είναι ότι το επίπεδο εικονογράφησης είναι πάρα πολύ ψηλό. Συνεργαστήκαμε με εικονογράφους από όλο τον κόσμο. Είναι κάτι ριζοσπαστικό για το Ιντερνετ αυτό. Συνήθως στα παιδιά δεν χρησιμοποιείται. Πέρα από τις εφαρμογές του iPad και του iPhone, στο ίντερνετ δεν δίνεται έμφαση στην εικονογράφηση, την έχουν δει λίγο σαν δεύτερο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για να μπορέσει ένα παιδί να το έλεξε αυτή η υπηρεσία. Και δεύτερον, υπάρχει από πίσω ολόκληρο σύστημα το οποίο προσαρμόζει τις ασκήσεις, γιατί υπάρχουν κανονικές ασκήσεις στα μαθηματικά ανάλογα με το επίπεδο του παιδιού. Δηλαδή, ένα παιδάκι που θα γραφτεί στο online νηπιαγωγείο δεν θα κάνει ακριβώς ίδιες ασκήσεις με ένα άλλο παιδί. Υπάρχουν κρυφά επίπεδα με βάση τα εκπαιδευτικά πρότυπα, τα οποία έχουν ένα προφίλ του παιδιού και το πάνε στη γνώση ανάλογα με τη δική του επίδοση. Δηλαδή, είναι πολύ μαθητοκεντρικό το σύστημα αυτό. Προσαρμόζεται στον κάθε μαθητή και αυτό μπορεί να το βοηθήσει η τεχνολογία πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Tinascraft.com. Ναι. Εκεί δηλαδή οι γονείς των νηπίων μπορούν και τώρα να μπουν και να είναι εύκολο στη χρήση. Δηλαδή. Είναι πανεύκολο στη χρήση, ήταν στοίχημα για μας αυτό. Ήδη θα ξεκινήσουμε δοκιμές γιατί συνεργαζόμαστε με τα εκπαιδευτήρια ράπτου, με τον νηπιαγωγείο, να κάνουμε έρευνες πάνω στα παιδιά και πώς αντιμετωπίζουν το site το ίδιο. Πάντως, όλη η πλοήγηση, όταν μπαίνει στο χώρο της λειτουργίας του παιδιού που δουλεύει πάνω σε αυτό, ξεφεύγει από τους κανόνες της περιήγησης σε ένα site ενηλίκων. Και ήταν το μεγάλο στοίχημα αυτό, γιατί αυτό είχε και πολλές τεχνικές δυσκολίες. Μεγάλα κουμπιά, απουσία κειμένου. Πρέπει να σας πω ότι το site είναι ήδη έτοιμο στα αγγλικά και στα ελληνικά και θα μπει και σε πολλές άλλες γλώσσες. Διότι η ύλη του νηπιαγωγείου είναι παγκόσμια και μπορεί να γίνει αυτό. Και γίνεται εύκολα. Δωρεάν είναι η είσοδος και η χρήση? Υπάρχει ένα κομμάτι δωρεάν. Που μπορείς να περιηγηθείς χωρίς να έχεις όμως τα στατιστικά σου δεδομένα και τη μελέτη της επίδοσης από το γονιό. Αλλά αν θέλεις όλη αυτή η πρόοδος να παρακολουθείτε και να αξιολογείτε, τότε πρέπει να πληρώσεις μια συνδρομή. Μάλιστα. Ωραία. Για πες μου τώρα για το λαγό για τη χελώνα, που είναι... Καταρχήν, εντάξει, υπάρχουν ίσως και εκατομμύρια applications διαθέσιμα για τα iPhone, αλλά δεν είναι και λίγο να έχεις μια εφαρμογή, ας πούμε, η οποία λειτουργεί σε αυτό το περιβάλλον, στο περιβάλλον της Apple, έχει παγκόσμια χαρακτηριστικά, έτσι, και σε μια παγκόσμια αγορά. Ναι. Αυτό το πράγμα, δηλαδή, εμένα με τρομάζει, να σου πω την αλήθεια. Ναι, είναι λίγο τρομακτικό. Είναι λίγο το μέγεθος, ας πούμε, τεράστιο. Δεν σημαίνει ότι είναι πολύ εύκολο. Δηλαδή, διεισδύσαμε πάρα πολύ εύκολα στην ελληνική αγορά και μεγαλύτερη δυσκολία στην ξένη. Ναι. Για να κάνεις κάτι το οποίο πρέπει να πάει πάρα πολύ καλά στην εξήγηση. Πρέπει να έχει και μια παγκόσμια πρέπει να είναι ανατρεπτικό. Εμείς ποντάρουμε ότι αυτό το παραμύθι μεταφράζεται πολύ εύκολα σε οποιαδήποτε γλώσσα και θα έχουμε προχωρήσει να το μεταφράσουμε σε πολλές και να το βάλουμε σε πολλά κράτη και σε πολλές γλώσσες. Ναι, είναι στοίχημα, αλλά τίποτα δεν είναι ανέφικτο, γιατί συνήθως παίζουν ρόλο ιδέες. Ένα σημαντικό στοιχείο είναι... Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι πάντως. Αλήθεια είναι. Ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι το διαδίκτυο σου δίνει τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να μπορέσεις να κάνεις μια τέτοια δουλειά. Να στείλεις ένα email σε έναν εικονογράφο που σου αρέσει το ίντερνετ και
δουλεύεις από τον Καναδά ή από κάτι που συμβαίνει με εμάς και είναι πάρα πολύ γοητευτικό και πάρα πολύ ωραίο. Δεν υπάρχει δυσκολία ότι πρέπει να πάρω το αεροπλάνο, να βρω το συνεργάτη μου στο εξωτερικό και να βρω. Δηλαδή, μπορείς να στήσεις ένα application εφόσον έχεις μια καλή ιδέα μέσα σε μια εβδομάδα. Εφόσον έχεις το τεχνικό. Ναι, βεβαίως, είναι πάρα πολύ εύκολο. Χρειάζεται και γνωριμίες όμως, δηλαδή να βρεις τον Καναδό εικονογράφο. Όχι, εγώ προσωπικά δεν ήξερα κανέναν, δεν είχα καμία σχέση με το χώρο. Με βοήθησαν κάποια site τα οποία υπάρχουν και υφίστανται, στα οποία βρίσκεις, είναι μαζεμένοι, και αυτό είναι το καλό του ίντερνετ, έγινε ένα σύλλογο των εικονογράφων των παιδικών σε όλο τον κόσμο που έχουν απλά το email τους στέλνεις ένα email και άμα θελήσουν μπορούν να συνεργαστούν μαζί τους. Να σου πω, τι είναι το παραμύθι, αυτό το γνωστό παραμύθι του Ισόπου, ναι, έτσι, και είναι παιχνίδι αυτό, ας πούμε. Είναι ένα συνδυασμός ηλεκτρονικού βιβλίου και puzzle. Γιατί το puzzle είναι ένα κλασικό παιχνίδι για όλες τις ηλικίες. Έχει γίνει πολύ καλή δουλειά γιατί το παραμύθι είναι animation, είναι κινούμενα σχέδια, σε συνεργασία με έναν πάρα πολύ καλό Γάλλο animator που βρήκαμε μέσω ίντερνετ πάλι. Και έχει 9 σκηνές, έχει πολλές λειτουργίες. Να διαβάζει το παιδάκι μόνο το παραμύθι χωρίς να κάνει τίποτα για ένα τρίχρονο, να το διαβάσει με τα λόγια τα οποία από κάτω έχουν καραόκι και την ώρα που διαβάζει την κάθε λέξη φωτίζεται και καταλαβαίνεις πώς πάει η λογική του κειμένου, ή να το δεις μόνο σου χωρίς τα λόγια και σε συνδυασμό με puzzle, με 6, 12 και 20 κομμάτια. Αυτό απευθύνεται σε παιδάκια προφανώς. Ναι. Όλων των ηλικιών. Ναι, όλων των ηλικιών. Μέχρι και μεγάλα και πολλοί φίλοι μου, ναι. Μάλιστα. Πώς πάει γενικά, γιατί εκεί είναι μια παγκόσμια αγορά και μετριούνται αποτελέσματα. Πάρα πολύ καλά. Έχουμε φτάσει μέχρι στιγμής από γύρω στις 10 Απριλίου που ξεκίνησε η free έκδοση, τα 10.000 download. Έχουν 10.000 άνθρωποι που το έχουν κατεβάσει, κυρίως στην Ελλάδα. Όχι, μπορώ να πω περίπου στη μέση. Ίσως 60. Μισή Έλληνες, μισή στον κόσμο. Ναι. Τι λες. Ναι. Και αυτό είναι για την δωρεάν έκδοση. Υπάρχει και πληρωμένη έκδοση. Η δωρεάν είναι με 2 σκηνές στο παραμύθι και 2 puzzle. Αν θέλεις να δεις ολοκληρωμένο το παραμύθι και να